Γεια σας, από ό,τι βλέπετε αυτά εδώ είναι τα καινούργια μου ψαράκια. Είναι 5 συνολικά, είναι πολύ μικρά. Είναι white cloud, κάπως έτσι λέγονται. Τα έχω διακοσμήσει. Έτσι πως είμαστε εδώ, έχω βάλει πάνω έναν ψεύτικο αστερία, πέτρα λάβας, 2 σε διαφορετικά σημεία έτσι για το καμουφλάζ, και μαύρο φυσικό χαλίκι για να μην χαλάσει. Έχω βάλει ένα φίλτρο το οποίο κάνει διαταραχές στο νερό. Τα έχω πάρει σήμερα από ένα pet city που έχει μόνο ψάρια, που είναι στη Νέα Ιωνία. Εδώ βλέπετε ότι είναι κατάμαυρο το χαλίκι. Έχει πάρα πολλά είδη και είναι ένα από τα λίγα που είχε. Σε μικρά έχει άπειρα. Από ό,τι βλέπετε όλη η γυάλα είναι τόση και έχει μέσα συνολικά 20 λίτρα. Τόση είναι η χωρητικότητα. Θα σας δείξω αύριο την τροφή τους που θα τα ταΐσω. Και από πάνω έχει ένα καπάκι. Θα το βγάλω να σας δείξω πως φαίνονται από το νερό. Εντάξει. Και να μην ξεχνάτε να κάνετε follow, να πατάτε εγγραφή, το κουδουνάκι και να κάνετε like, να το κοινοποιήσετε σε αυτούς που ξέρετε ότι νοιάζονται για τα ψάρια και γενικά για τα ζωάκια. Είναι πάρα πολύ ήρεμα. Βλέπετε ότι δεν έχω φως, την πρώτη μέρα δεν κάνει να έχει. Την προηγούμενη φορά που είχα το χρυσόψαρο, νομίζω το ξέρετε, το έχετε δει, είχε πεθάνει. Το όπως βλέπετε είναι αρκετά ήρεμα όντως. Είναι πολύ κοινωνικά με τον άνθρωπο. Αλλά δεν είναι το ίδιο. Κανονικά το χρυσόψαρο που είχα χρειαζόταν τουλάχιστον 40 λίτρα και μπορεί κατά την ενηλικίωση θα φτάσει καταρχήν τα 35 εκατοστά. Το μισό είναι δηλαδή κάπου από την άκρη του ενιδρίου έως εδώ. Μπορεί να χρειαστεί μέχρι και 100 λίτρα. Αλλά αυτά εδώ μέχρι 2 εκατοστά γίνονται. Οπότε, σοβαρά πάντως, μην ξεχνάτε. Τα ψάρια θέλουν αυτά φροντίδα. Δεν είναι απλά τα έβαλες γυάλα και τελείωσε. Κάντε follow, πηγαίνετε στα pet city, πάρτε όλοι από ένα ψάρι και μετά πηγαίνετε στα σπίτια σας και στείλτε μου απάντηση. Γεια!